Κουραστήκατε να παλεύετε με τα πινέλα, τις μπογιές, τα σταξίματα και τα αναβοκατεβάσματα σε σκάλες για να βάψετε? Αποχαιρετήστε τα πια όλα αυτά. Είναι απλώς ξεπερασμένα. Γιατί τώρα μπορείτε να βάψετε σαν επαγγελματίας με τη νέα προηγμένη τεχνολογία spray. Σας παρουσιάζουμε το Paint Zoom, το καταπληκτικό σύστημα βαψίματος με το πιστόλι ψεκασμού μίας τρώσης που κάνει το βάψιμο παιχνιδάκι. Εξοικονομήστε χρόνο και χρήμα. Άλλωστε, και οι καλύτεροι επαγγελματίες χρησιμοποιούν πιστόλια ψεκασμού για να τελειώνουν τη δουλειά γρηγορότερα και χωρίς ατέλειες. Με το πιστόλι ψεκασμού του Paint Zoom, απλά τραβάς κανδάλι και βάφεις ομοιόμορφα τοίχους, περσίδες, έπιπλα, τούβλα, ξύλο, γυψοσανίδες, πόρτες, αντίκες και οποιαδήποτε επιφάνεια ή αντικείμενο επιθυμείτε. Θα βάψετε ακόμα και τα πιο δύσκολα σημεία όπως γωνίες και ανάγλυφες επιφάνειες. Το Paint Zoom είναι πολύ απλό, πολύ ελαφρύ και πανεύκολο στη χρήση. Το δοχείο χωράει όλη την μπογιά που θα χρειαστείτε γιατί διαθέτει ένα πανίσχυρο μοτέρ των 650W που αντλεί την τέλεια ποσότητα μπογιάς. Επίσης έχει 3 ρυθμίσεις εκτόξευσης για οριζόντιο, κάθετο ψεκασμό και κυκλικό για στενότερα σημεία και γωνίες. Με ένα πέρασμα μόνο έχετε τέλεια ομοιόμορφη κάλυψη και όλα αυτά σε λίγα μόλις λεπτά χάρη στο Paint Zoom. Εξοικονομήστε χρόνο και χρήμα και αποκτήστε το σε αυτή την προνομιακή τιμή που μόνο η Bioenergy Ελλάς μπορεί και το προσφέρει.